χωρίς δικηγόρο ή χωρίς εκπροσώπηση από δικηγόρο, γιατί θα ξέρει ότι θα κινδυνεύει να βρεθεί στη φυλακή. Τρίτον, χαίρομαι και ως Δημοτικός Σύμβουλος της Ανατρεπτικής Συμμαχίας για την Αθήνα για την πληθυντική της εκπροσώπηση στο πάνελ. Τέταρτον, χαίρομαι ακόμα και ως μέλος της Ανταλσία για την επίσης πληθυντική της εκπροσώπηση στο πάνελ, πράγμα που δείχνει την εκτίμηση του Ρουβίκονα στους αγωνιστές της, η οποία από πλευράς μου τουλάχιστον είναι αμοιβαία. Μιλάω πρώτος επειδή μου έχει ανατεθεί να παρουσιάσω συνοπτικά το νομοσχέδιο. Θα το προσπαθήσω να το κάνω χωρίς να σας κουράσω. Για όσους ενδιαφέρονται για πιο αναλυτικές προσεγγίσεις, θα ενημερώσω ότι υπάρχουν 4 κείμενα που έχω γράψει και έχουν φιλοξενηθεί σε διάφορες ιστοσελίδες σχετικά. Το πρώτο ήταν τέλη Νοεμβρίου με τον τίτλο «Βοήθεια οι μεταρρυθμιστές», με αφορμή την πρώτη ανακοίνωση δελτίου τύπου του Υπουργείου Δικαιοσύνης για το νομοσχέδιο. Το δεύτερο ήταν στις αρχές Δεκεμβρίου με τον τίτλο «Κομμάτια και θρύψαλα οι ποινικοί κώδικες», με αφορμή το πλήρες σχέδιο νόμου το οποίο παρουσιάστηκε τότε. Τα επόμενα 2 τα έχω γράψει τη Δευτέρα που μας πέρασε και έχουν ανέβει επίσης. Το ένα έχει τον τίτλο «Νομοσχέδιο για ποινικούς κώδικες. Τελικά η κυβέρνηση πετάει το γάντι σε κοινωνία και νομικό κόσμο, ας το σηκώσουμε». Και ένα πιο μικρό με τον τίτλο «Να μην περάσει η ποινικοποίηση των κινητοποιήσεων σε νοσοκομεία και σχολεία», γιατί υπάρχει και μια ειδική διάταξη η οποία ποινικοποιεί τις κινητοποιήσεις. Το νομοσχέδιο αυτό λοιπόν, το οποίο είναι το έκτο σημαντικό, το 10ο κατά σειρά της νομοθετικής επιδρομής της Νέας Δημοκρατίας στον ποινικό κώδικα, τον νέο ποινικό κώδικα του ΣΥΡΙΖΑ, που δεν ήταν νέος σε πάση περιπτώσει, ούτε και ήταν σε όλα του σωστός, είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο επιχειρεί σαρωτικές αλλαγές και στον ποινικό κώδικα και στον κώδικα ποινικής δικονομίας και φέρνει και αλλαγές και σε άλλα όπως τα χρέη στο δημόσιο, η οικογενειακή βία κτλ. Τα κυριότερα από αυτά τα οποία φέρνει, να πω πρώτα απ' όλα ότι από το Δεκέμβριο, που παρουσιάστηκε το πρώτο σχέδιο νόμου μέχρι την περασμένη Παρασκευή, τέτοια ώρα που υπογράφτηκε αυτό το οποίο δημοσιοποιήθηκε και κατατέθηκε, υπήρξε μία περίοδος δεκάδων αν όχι εκατοντάδων εκδηλώσεων, ημερίδων, διαλέξεων από δικηγορικούς συλλόγους, από δικηγορικές παρατάξεις, από νομικές σχολές, από άλλους συλλόγους, μια εκτεταμένη αρθρογραφία νομικών και ακόμα και οι νομικοί και οι πανεπιστημιακοί του δεξιού χώρου το καταδίκασαν. Αυτό δεν στάθηκε ικανό για την κυβέρνηση να κάνει πίσω σε τίποτα. 2-3 πολύ δευτερεύοντα πράγματα έχει βελτιώσει και μπορώ να πω ότι είναι πολύ περισσότερα αυτά που είναι αρνητικά στο τωρινό νομοσχέδιο σε σχέση με εκείνο του Δεκεμβρίου. Πολύ συνοπτικά λοιπόν να πω ποιες είναι οι αλλαγές, ξεκινώντας από τον ποινικό κώδικα. Το κώδικα δηλαδή που περιέχει το ουσιαστικό ποινικό δίκαιο, το δίκαιο των ποινών. Πρώτα απ' όλα το γεγονός ότι αυξάνει το μέγιστο όριο της ποινής κάθριξης πρόσκαιρης κάθριξης από 15 χρόνια που το είχε φέρει ο νέος ποινικός κώδικας ξανά σε 20. Και το μέγιστο όριο πολλών ποινών κάθριξης κατά συγχώνευση από 20 χρόνια σε 25. Δεύτερον, αυξάνει κατακόρυφα τις χρηματικές ποινές που σχεδόν σωρευτικά επιβάλλονται στα περισσότερα δικήματα μαζί με ποινές φυλάκισης και οι οποίες χρηματικές ποινές είναι από 300 ευρώ μέχρι 40.000 ευρώ για πλημελήματα και από 5.000 ευρώ σε 120.000 ευρώ για κακουργήματα. Να ξέρετε ότι οι χρηματικές ποινές δεν αναστέλλονται, ούτε έχουν δυνατότητα να τη γλιτώσει κανείς αν, πώς το λένε, έχει χρήματα ή περιουσίες, και ότι τα ονομαστικά ποσά είναι αυτά που ανέφερα, στην πράξη επιβαρύνονται κατά επιπλέον 110%. Έχουμε το γεγονός ότι η μετατροπή της ποινής, όπου προβλέπεται, αυξάνεται και αυτή από 5 ευρώ που ήταν το ελάχιστο την ημέρα σε 10 ευρώ έως 100 ευρώ την ημέρα και έχουμε και εδώ προσάυξηση 110% και για να μην μείνει καμία αμφιβολία για την εισπρακτική σκοπιμότητα του νομοθέτη, αυτό το τελευταίο νομοσχέδιο, το κείμενο, προβλέπει ότι αυτός που πληρώνει εφάπαξ το ποσό της εξαγοράς της ποινής και δεν ζητάει δοσοποίηση, παίρνει έκπτωση από τις προσαυξήσεις και πληρώνει μόνο το ονομαστικό ποσό. Έχουμε αύξηση του ορίου του εύρους των ποινών που επιβάλλονται μετά από κατάγνωση ελαφρυντικών περιστάσεων. Δηλαδή, για δίκημα το οποίο τιμωρείται με κάθριξη 10 μέχρι 20 χρόνια, από 2 μέχρι 8 που
μετατοπίζεται το εύρος της ποινής μετά την κατάγνωση του ελαφρυντικού γίνεται από 3 μέχρι 14. Για αδικήματα που τιμωρούνται με κάθερξη από 5 μέχρι 20 χρόνια, από 1 έως 8 που ήταν η κλίμακα, πηγαίνει από 2 μέχρι 12. Και για αδικήματα που τιμωρούνται με κάθερξη από 5 μέχρι 10 έτη, από 1 μέχρι 6 που πήγαινε η ανακλιμάκωση με το ελαφρυντικό, γίνεται από 2 μέχρι 6 έτη. Επαναφέρεται στο ελαφρυντικό το πρώτο του άρθρου 84 η έννοια του έντιμου βίου αντί του σύνομου βίου. Η διαφορά είναι ότι η έννοια του έντιμου βίου είναι πολύ ευρύτερη, αυθαίρετη και υποκειμενική, ενώ του σύνομου βίου είναι κάτι αντικειμενικό αυτό, αν έχει καταδικαστεί ο άλλος κάποτε παλιά. Επίσης, καταργείται η πολλαπλή μείωση της ποινής όταν έχουμε περισσότερα από ένα ελαφρυντικά. Με το μέχρι τώρα ισχύον καθεστώς, το δικαστήριο μπορεί να μειώνει ελεύθερα μέχρι το κατώτατο όριο της ποινής όταν ένας κατηγορούμενος που καταδικάζεται έχει 2 ή 3 ελαφρυντικά. Εδώ τώρα λέει ότι μία φορά μόνο εφαρμόζεται η μείωση της ποινής. Έχουμε ακόμα συνολική ποινή από συμφώνευση, το είπα, 25 χρόνια για κάθερξη και 10 έτη για φυλάκιση. Αναστολές προβλέπονται